Τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι η Αυστραλία θα μπορούσε σύντομα να μοιάζει έτσι? Όσο τρελό και αν ακούγεται, υπάρχει ένα μεγαέργο ικανό να αλλάξει εντελώς τη γεωγραφία της χώρας. Εδώ, στην πιο ξηρή κατοικημένη ήπειρο της γης, το νερό είναι ένα παράδοξο. Από τη μία πλευρά, στο κέντρο της χώρας, βρίσκεται η Αυστραλιανή ενδοχώρα. Μια έρημος που καλύπτει αρκετά εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Από την άλλη πλευρά, Μόλις μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά, στην τροπική ακτή του Queensland, είναι ακριβώς το αντίθετο. κάθε χρόνο, οι μουσώνες ρίχνουν δισεκατομμύρια λίτρα γλυκού νερού εκεί. Νερό που ολοκληρώνει το ταξίδι του στον Ειρηνικό ωκεανό μέσα σε λίγες μόνο μέρες. Αυτή η αντίθεση οδήγησε το 1938 σε μια φιλόδοξη μηχανική ιδέα, Το σχέδιο Brandfield. Οραματισμένο από τον Τζον Brandfield, τον άνθρωπο πίσω από τη θρυλική γέφυρα του λιμανιού του Σίδνεϊ. αυτό το οραματικό έργο προτείνει την εκτροπή του νερού από τα ποτάμια που ρέουν κατά μήκος της βορειοανατολικής ακτής του Queensland προς το άνυδρο εσωτερικό της χώρας, αναγκάζοντας το νερό να φτάσει στη μεγαλύτερη αλμυρή λίμνη της Αυστραλίας, Λίμνη A. Ο στόχος είναι μνημειώδης. Να αρδεύσουμε εκατομμύρια εκτάρια Να λιπάνουμε την νεκρή καρδιά της χώρας. και ακόμη να αλλάξουμε μόνιμα το τοπικό κλίμα μέσω της εξάτμισης νέων εσωτερικών θαλασσών. Ακόμη και σήμερα, Το σχέδιο Brandfield παραμένει η μεγάλη εθνική φαντασίωση. Μια υπόσχεση που στοιχιώνει την πολιτική τάξη σε κάθε μεγάλη ξηρασία. Η πρώτη μου λύση είναι να κατασκευάσουμε το σχέδιο Bradfield. Σχέδιο τύπου Brandfield. Σχέδιο Brandfield. Το σχέδιο Brandfield. Το νέο σχέδιο Brandfield. Μετά από δεκαετίες συζητήσεων και αντιπαραθέσεων, μια ολοκληρωμένη επιστημονική αξιολόγηση που διεξήχθη από τον Εθνικό Επιστημονικό Οργανισμό της Αυστραλίας, η CSIRO επιτέλους επιτρέπει να αναλυθούν τα πραγματικά της θεμέλια. ανάμεσα σε τεράστιες ροές νερού, γιγαντιαίες υποδομές Και προϋπολογισμούς που φτάνουν δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, το όνειρο του Brandfield τώρα αντιμετωπίζεται με την ακρίβεια της σύγχρονης υδρολογίας. Σε αυτό το νέο επεισόδιο του Looking For, επιστρέφουμε στην πηγή αυτού του έργου Για να κατανοήσουμε πώς μια τέτοια φιλοδοξία κατάφερε να συναρπάσει ένα έθνος για σχεδόν έναν αιώνα. από τη γεωλογική προέλευση της θάλασσας Σαραμάγκα μέχρι την κατασκευή μιας Σύραγγας εκτροπής 144 χιλιόμετρων και τις πραγματικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει το μέλλον της περιοχής, αυτή είναι η ιστορία, τα μυστικά και οι επιστημονικές αλήθειες πίσω από το σχέδιο Brandfield, το μεγαλύτερο στοίχημα ανάπτυξης γης που προτάθηκε ποτέ στην Αυστραλία. Για να κατανοήσουμε την ιδέα του John Brandfield, Πρέπει πρώτα να δούμε πώς κυματίστηκε η Αυστραλιανή Ήπειρος. Και για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο χρόνο, πολύ πριν από την εμφάνιση των πρώτων ανθρώπων. Η γεωλογική ιστορία της Αυστραλίας ξεκινάει στην εποχή των δεινοσαύρων. Πριν από 180 εκατομμύρια χρόνια, η νησιωτική Ήπειρος δεν έμοιαζε καθόλου με έρημο. Ήταν ενωμένη με μια υπερήπειρο, Gondwan, το κλίμα ήταν υγρό και η γη ήταν καλυμμένη με καταπράσινα δάση γεμάτα ζωή. Μια μακρινή εποχή που ακόμα και σήμερα αφήνει ένα άθικτο αποτύπωμα. στα βόρεια άκρα της χώρας, Μερικά τροπικά δάση έχουν αλλάξει ελάχιστα από τότε. Κατά μήκος της ανατολικής ακτής υψωνόταν η μεγάλη διαχωριστική οροσειρά. Σήμερα αυτά τα βουνά εκτείνονται παράλληλα με την ακτογραμμή, αλλά εκείνη την εποχή ήταν μέρος μιας τεράστιας αλυσίδας που συνέδεε την Αυστραλία με την Ανταρκτική. Ήταν δυτικά αυτής της οροσειράς. Κατά την κρητιδική περίοδο, μεταξύ 145 και 100 εκατομμυρίων ετών πριν από την εποχή μας, συνέβη μια γεωλογική μετατόπιση. Οι ωκεανοί πλημμύρισαν την ενδοχώρα. στη συνέχεια Σχηματίστηκε μια τεράστια εσωτερική θάλασσα. Αυτή ήταν η γέννηση της θάλασσας Σαραμάγκα. Για εκατομμύρια χρόνια, αυτό το ρηχό σώμα νερού φιλοξενούσε ένα θαλάσσιο οικοσύστημα και εναπόθετε παχές στρώσεις άμμου και αργύλου στο βυθό του. Έπειτα, το παγκόσμιο κλίμα άλλαξε. Η στάθμη της θάλασσας έπεσε και η θάλασσα Σαραμάγκα υποχώρησε και εξατμίστηκε. Αλλά το νερό δεν εξαφανίστηκε εντελώς. Ένα μέρος του διείσδησε σε πορώδη στρώματα άμμου. Με την πάροδο του χρόνου, αυτά τα ειζήματα γεμάτα νερό καλύφθηκαν και σφραγίστηκαν από αδιαπέραστα πετρώματα. Αυτός ο φυσικός μηχανισμός δημιούργησε ένα από τα μεγαλύτερα υπόγεια αποθέματα νερού στον πλανήτη. Η Μεγάλη Αρτεσιανή Λεκάνη. ένας γιγαντιαίος υδροφορέας. Η άμεση κληρονομιά της θάλασσας Σαραμάγκα. Αργότερα, η επιφάνεια της γης συνέχισε να κινείται. Πριν από 30 εκατομμύρια χρόνια, η Αυστραλία τελικά αποχωρίστηκε από την Ανταρκτική. Σε αυτό το νέο νησί, Εντελώς αποκομμένα από τον υπόλοιπο κόσμο, ερπετά, πουλιά και τα πρώτα θηλαστικά εξελίχθηκαν μόνα τους. Μια πλήρης απομόνωση που εξηγεί την εμφάνιση μοναδικών ειδών σήμερα. Αλλά αυτή η ηπειρωτική μετατόπιση είχε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, προς τα βόρεια. Η Αυστραλία μετατοπίστηκε αργά προς τον Ισημερινό και τους τροπικούς και η Ήπειρος θερμάνθηκε ασταμάτητα.
οι βροχοπτώσεις μειώνονταν όλο και περισσότερο. Και με το πέρασμα των χιλιετιών, οι μεγάλες κεντρικές πεδιάδες τελικά ξεράθηκαν. Καυτοί άνεμοι διάβρωσαν τα βράχια και τα μετέτρεψαν σε άμμο. Οι μορφές του εδάφους που παρατηρούμε σήμερα στην ενδοχώρα δεν είναι τίποτα περισσότερο από τα απομεινάρια πολύ αρχαίων βουνών που έχουν φθαρεί από τη διάβρωση. Ο σίδηρος, που υπάρχει φυσικά στο έδαφος, οξυδώθηκε. Αυτή η φυσική σκουριά είναι που δίνει στο κέντρο της χώρας το έντονο κόκκινο χρώμα του, ορατό ακόμη και από το διάστημα. Έτσι η Αυστραλία έγινε μία από τις πιο ξηρές υπήρους στον κόσμο. Και ο Τζον Μπράντφιλντ στήριξε τη σκέψη του ακριβώς σε αυτή τη γεωλογική ιστορία τη δεκαετία του 30. Ο Αυστραλός μηχανικός και αρχιτέκτονας πέρασε πολύ χρόνο αναλύοντας την τοπογραφία της χώρας. Πρώτα, παρατήρησε ότι η μεγάλη διαχωριστική οροσειρά λειτουργεί ως φυσικό τείχος που παγιδεύει τις καταρρακτώδεις βροχές στην ανατολική ακτή. Ήξερε επίσης ότι η κεντρική έρημος στηρίζεται αποκλειστικά στη μεγάλη αρτισιανή λεκάνη. Αυτές οι δύο παρατηρήσεις τον οδήγησαν σε ένα συμπέρασμα. Αν κατάφερνε να διαπεράσει αυτά τα βουνά και να εκτρέψει τα παράκτια ποτάμια προς τα δυτικά, θα ήταν δυνατόν να ανατροφοδοτήσει αυτήν την υπόγεια λεκάνη. Ο στόχος ήταν φιλόδοξος. Να χρησιμοποιήσουν τη μηχανική για να φέρουν το νερό ακριβώς εκεί που βρισκόταν πριν από εκατομμύρια χρόνια. Η Αυστραλία είναι η πιο ξηρή κατοικαέλιμενη ήπειρος στον πλανήτη. Αλλά είναι επίσης αυτή που βιώνει τις πιο ακραίες καιρικές μεταβολές. Ενώ ο νότος και το κέντρο της χώρας βιώνουν χρόνια ξηρασίας, η τροπική βόρεια Queensland αντιμετωπίζει την αντίθετη πραγματικότητα. Είναι η πιο υγρή περιοχή στην Αυστραλία. Σαρώνεται από μουσώνες που ρίχνουν τεράστιες ποσότητες νερού στον ωκεανό. Σε αυτή την κλιματική ανισορροπία προστίθεται και ένα δημογραφικό παράδοξο. Με τα 7,7 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα της, η Αυστραλία είναι η έκτη μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο. Σήμερα η χώρα έχει σχεδόν 27 εκατομμύρια κατοίκους, που αντιστοιχεί σε μια μέση πυκνότητα μόλις 3 ανθρώπων ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Αλλά αυτό το νούμερο είναι παραπλανητικό. Το μεγαλύτερο μέρος της Υπήρου είναι έρημος ή ημιέρημος, με πολύ μικρή αγροτική αξία. Ως αποτέλεσμα, η Αυστραλία είναι μία από τις πιο αστικοποιημένες χώρες στον κόσμο. Σχεδόν το 91% του πληθυσμού της ζει σε αστικές περιοχές. Η Αυστραλία στην πραγματικότητα είναι συγκεντρωμένη μόνο στο 1% της χώρας, αφήνοντας τη συντριπτική πλειοψηφία της γης ακατοίκητη. Αν αυτό το γεωγραφική ερημιά είναι μια πραγματικότητα σήμερα, ήταν ακόμη πιο συγκλονιστικό τη δεκαετία του 1930. Το 1938 η Αυστραλία είχε μόνο 6,9 εκατομμύρια κατοίκους. Για σύγκριση, την ίδια περίοδο, μια χώρα όπως το Ηνωμένο Βασίλειο, 30 φορές μικρότερη, ήδη φιλοξενούσε σχεδόν 47 εκατομμύρια ανθρώπους. Από αυτή τη διπλή παρατήρηση γεννήθηκε το σχέδιο Brandfield το 1938. Εκείνη την εποχή, το γεωπολιτικό πλαίσιο ήταν εξαιρετικά τεταμένο. Ο βορράς της χώρας, σχεδόν άδειος, θεωρήθηκε ως μια τεράστια αδυναμία, εντελώς ευάλωτος. Αυτός ο φόβος έγινε γρήγορα πραγματικότητα. Τον Φεβρουάριο του 1942, στη μέση του πολέμου του Ειρηνικού, ο Ιαπωνικός στρατός βομβάρδισε την πόλη Ντάρουιν στη βόρεια ακτή. Αυτό το τραύμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και η ακραία ευαλωτότητα της χώρας ρίζωσαν βαθιά μια εθνικό δόγμα, επικισμός ή αφανισμός. Να γίνει ένα μεγάλο έθνος ικανό να διασφαλίσει τα σύνορά του. Η Αυστραλία έπρεπε να εγκαταστήσει μαζικά πληθυσμό και να αναπτύξει τη γεωργία στο εσωτερικό της. Αλλά για να το κάνει αυτό, χρειαζόταν νερό. Και για να έχει νερό, έπρεπε να δαμάσει τη γεωγραφία. Ο άνθρωπος που ανέλαβε αυτή την πρόκληση δεν ήταν άγνωστη μορφή. Ήταν ο Τζον Μπράντφιλντ. Εκείνη την εποχή ήταν ο σπουδαιότερος πολιτικός μηχανικός της χώρας. Ήταν αυτός που σχεδίασε τη γιγαντιαία γέφυρα του λιμανιού του Σίδνεϊ που εγκαινιάστηκε λίγα χρόνια νωρίτερα, το 1932. Ένα πραγματικό τεχνικό επίτευγμα για την εποχή. Μια γέφυρα με συνολικό μήκος 1.149 μέτρα, του οποίου η μνημειώδης ατσάλιμη αψίδα υψώνεται 134 μέτρα πάνω από το νερό. Ένα ρεκόρ ύψος στην πόλη που δεν θα ξεπεραζόταν μέχρι αρκετές δεκαετίες αργότερα, το 1967, από τον πύργο Australia Square και τα 170 μέτρα του. Επίσης, ο αρχιτέκτονας της επιβλητικής γέφυρας Story του Brisbane, ο Μπράντφιλντ, ήταν ένας άνθρωπος που είχε αποδείξει την ικανότητά του να βαμάζει το ατσάλι και τη βαρύτητα. Κτίζοντας πάνω στα επιτεύγματά του, αποφάσισε στη συνέχεια να κατακτήσει τη φύση. Το εγχείρημά του βασίστηκε σε ένα σημαντικό γεωγραφικό πλεονέκτημα: τα μεγάλα τροπικά ποτάμια του Queensland, όπως ο Τάλι και ο Χέρμπερτ. Έχουν την πηγή τους σε μεγάλο υψόμετρο, σε ένα οροπέδιο που βρίσκεται ψηλότερα από την υπόλοιπη περιοχή. Έτσι, ο μηχανικός φαντάστηκε ένα τεράστιο δίκτυο συγκοινωνούντων δοχείων που θα λειτουργούσε αποκλειστικά με τη βαρύτητα για να συγκρατήσει το νερό πριν αυτό καταλήξει στον ωκεανό.
Ο μηχανισμός είχε σχεδιαστεί μέχρι το χιλιοστό. Ένα πρώτο φράγμα συγκρατεί τα νερά του ποταμού Τάλι και τα εκτρέπει μέσω μιας σύραγγας 16 χιλιόμετρων στον ποταμό Χέρμπερτ. Ένα δεύτερο φράγμα συγκρατεί το νερό και το διοχετεύει σε μια τρίτη λεκάνη απορροής, αυτή του ποταμού Μπέρντεκιν. Η φυσική κλίση του εδάφους καθοδηγεί το νερό σε ένα στρατηγικό σημείο που ονομάζεται πύλες της κόλασης. Εδώ βρίσκεται το σημείο καμπής. Στις πύλες της κόλασης, ο Μπράντφιλντ σχεδίασε την κατασκευή ενός φράγματος ύψους 122 μέτρων. Από αυτό το ταμιευτήρα, το νερό θα έτρεχε σε μια υπόγεια σύραγγα μήκους 144 χιλιόμετρων, σκαμμένη μέσα από τα βράχια της οροσειράς για να φτάσει στον ποταμό Φλίντερς. Ενώ πολύ μακριά, υπόγεια υδραγωγεία μόλις άρχιζαν να εμφανίζονται στις Ηνωμένες Πολιτείες την ίδια περίοδο, όπως το υδραγωγείο Delaware της Νέας Υόρκης και τα 137 χιλιόμετρά του. Ξεκίνησε το 1937. Η διάνοιξη ενός τέτοιου τούνελ κάτω από τα βουνά του Queensland αποτελούσε μια τεράστια μηχανική πρόκληση για την Αυστραλία. Αλλά το όραμα του Μπράντφιλντ δεν σταμάτησε εκεί. Από εκείνο το σημείο και μετά, το νερό θα έρεε προς το εσωτερικό της χώρας και θα έπρεπε να καταλήξει σε ένα πολύ συγκεκριμένο μέρος. Λίμνη Eyre. Βρίσκεται στην καρδιά της ερήμου, 15 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, είναι το χαμηλότερο φυσικό σημείο της Αυστραλίας. Αλλά πάνω απ' όλα, είναι η μεγαλύτερη αλμυρή λίμνη στη χώρα και σε ολόκληρη την ωκεανία. Καλύπτει 9.300 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Συνήθως δεν είναι τίποτα περισσότερο από μια τεράστια λεκάνια λατιού που έχει ξεραθεί από το ξηρό κλίμα της περιοχής. Μόνο κατά τη διάρκεια ακραίων πλημμυρών η λεκάνη καταφέρει να γεμίσει, προσφέροντας ένα φευγαλαίο θέαμα πριν το νερό εξατμιστεί εντελώς μετά από 2 ή 3 χρόνια. Είναι ακριβώς αυτό το φυσικό φαινόμενο που ο Μπράντφιλντ ήθελε να ελέγξει. Ήταν πεπισμένος ότι διοχετεύοντας συνεχώς ποτάμιο νερό θα έσπαγε αυτό τον κύκλο εξάτμισης και θα δημιουργούσε μια πραγματική μόνιμη εσωτερική θάλασσα. Μέσα στην καυτή ζέστη της ερήμου, αυτή η θάλασσα θα προκαλούσε μαζική εξάτμιση, δημιουργώντας νέα σύννεφα και τακτικές βροχοπτώσεις. Ο τελικός στόχος, επομένως, δεν ήταν μόνο να αρδευτεί το έδαφος, αλλά και να μεταμορφωθεί το κλίμα της Αυστραλίας. Αλλά ένα χρόνο πριν από το θάνατό του, το 1942, ο μηχανικός αποφάσισε να τροποποιήσει τη δική του διαδρομή. Πρότεινε μια δεύτερη εκδοχή του σχεδίου του για να εκτρέψει το νερό προς μια άλλη λεκάνη απορροής. Στόχος του ήταν να παρακάμψει τη λεκάνη του ποταμού Φλίντερς και να στείλει το νερό απευθείας προς τη λίμνη Γουέμπ και στη συνέχεια στον ποταμό Τόμσον. Αυτή η νέα διαδρομή άλλαξε εντελώς τη γιγαντιαία υποδομή. Η υπόγεια σύραγγα εγκαταλείφθηκε υπερ 2 τιτανίων αγωγών με διάμετρο πάνω από 7 μέτρα. Τοποθετημένη απευθείας στο έδαφος, αυτή η αγωγή θα εκτείνονταν για σχεδόν 400 χιλιόμετρα. Και για να διασχίσει το νερό το έδαφος χωρίς σύραγγα, το φράγμα Hell's Gate έπρεπε να υψωθεί στα 152 μέτρα. Το κόστος αυτής της νέας εκδοχής εκτιμήθηκε στο ισοδύναμο των 2,8 δισεκατομμυρίων σημερινών δολαρίων. Μια τολμηρό όραμα που κατάφερε να μαγέψει ολόκληρες γενιές Αυστραλών. Σε κάθε μεγάλη ξηρασία, το σχέδιο Μπράντφιλντ επανεμφανίζεται στα μέσα ενημέρωσης ως η απόλυτη λύση για την διθάσευση της Αυστραλίας. Και όχι άδικα, η ιδέα να αναγκάσεις το νερό να ρέει προς την έρημο με τη δύναμη της βαρύτητας φαίνεται αξιοσημείωτη. Αλλά όταν έρχεσαι αντιμέτωπος με την ακρίβεια της σύγχρονης υδρολογίας, είναι αυτό το θεωρητικό αριστούργημα που σχεδιάστηκε τη δεκαετία του 1930 πραγματικά εφικτό σήμερα. Για να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση, πρέπει να κάνουμε ένα μικρό άλμα προς τα εμπρός στο χρόνο. Το 2020, η Εθνική Επιστημονική Υπηρεσία της Αυστραλίας, η CSIRO, αποφάσισε να ξανανοίξει αυτή την υπόθεση, που ήταν πάνω από 80 ετών. Ο στόχος ήταν ξεκάθαρος: να επανεξεταστούν συνολικά τα σχέδια του Μπράντφιλντ του 1938 και του 1942 και να υποβληθούν οι υπολογισμοί των μηχανικών στον έλεγχο της σύγχρονης υδρολογίας. Και τώρα επιστρέφουμε στο συμπέρασμα της CSIRO. Το πρώτο συμπέρασμα της έκθεσης είναι συναρπαστικό. Στα χαρτιά, η διαίσθηση του Μπράντφιλντ ήταν σωστό. Αν και είχε μόνο ένα απλό βαρόμετρο για να εκτιμήσει τα υψόμετρα της περιοχής, η τοπογραφική του διαδρομή ήταν εξαιρετικά ακριβής. Το νερό μπορεί πράγματι να ρέει αργά μέσα από την οροσειρά με τη δύναμη της βαρύτητας. Τεχνικά, η διάνοιξη σειράγκων μέσα από τα βουνά για την εκτροπή των ποταμών είναι εφικτή. Αλλά η βιωσιμότητα ενός τέτοιου έργου δεν εξαρτάται μόνο από τη βαρύτητα. Για να λειτουργήσει το σχέδιο, απαιτείται νερό. Πολύ νερό. Και εδώ είναι που η εξίσωση αρχίζει να καταρρέει. Τη δεκαετία του 1930, ο Μπράντφιλντ υπέφερε από σοβαρή έλλειψη κλιματικών δεδομένων. Για να υπολογίσει την διαθέσιμη ποσότητα νερού, βασίστηκε σε μαθηματικούς τύπους που είχαν σχεδιαστεί στη Γερμανία για ευρωπαϊκά ποτάμια.
Αλλά τα ποτάμια της Βόρειας Αυστραλίας έχουν τις πιο μεταβλητές ροές στον κόσμο. Εφαρμόζοντας ακατάλληλα μοντέλα, ο Brandfield υπερεκτίμησε τον όγκο των παράκτιων ποταμών κατά περισσότερο από 125%. Στην ίδια την πηγή του έργου, απλώς δεν υπάρχει τόσο πολύ νερό όσο ήλπιζε. Και ο μηχανικός επίσης υποτίμησε το πιο τρομερό στοιχείο στην Αυστραλία, τον ήλιο. Στο αρχικό του σχέδιο, του 1938, για να ρέει το νερό στη σύραγγα των 144 χιλιόμετρων, η είσοδος της σύραγγας έπρεπε να κατασκευαστεί πολύ ψηλά, 108 μέτρα πάνω από την κήτη του ποταμού. Έτσι, τα φράγματα των πυλών της κολάσεως έπρεπε να συγκεντρώσουν μια τεράστια ποσότητα νερού πριν καν φτάσουν στο άνοιγμα της σύραγγας. Αυτός ο νεκρός όγκος νερού που λιμνάζει χωρίς να μπορεί να χρησιμοποιηθεί θα έφτανε τα 43 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα. Αυτό ισοδυναμεί με 4 φορές τον όγκο της λίμνης Άργιλ, της μεγαλύτερης τεχνητής λίμνης στη χώρα. Τα μοντέλα της CSIRO δείχνουν ότι στην τροπική ζέστη ο ήλιος θα εξατμίσει 3 φορές περισσότερο νερό από την ποσότητα που θα περνούσε πραγματικά μέσα από το τούνελ. Και για την παραλλαγή του 1942, το συμπέρασμα είναι ακόμη πιο αυστηρό. Ένα τέτοιο φράγμα ύψους 152 μέτρων θα κόστισε περίπου 12,5 δισεκατομμύρια δολάρια σήμερα. Αλλά πάνω απ' όλα θα ήταν εντελώς άχρηστο. Η εξάτμιση στην επιφάνεια του ταμιευτήρα θα ξεπερνούσε τις εισρωές νερού. Με άλλα λόγια, ο ταμιευτήρας δεν θα γέμιζε ποτέ. Για να προσπαθήσουν να βρουν μια βιώσιμη λύση, οι επιστήμονες της CSIRO φαντάστηκαν λοιπόν μια τροποποιημένη και βελτιστοποιημένη εκδοχή, μειώνοντας το φράγμα στα 98 μέτρα και συνδυάζοντας το με ένα ανοιχτό κανάλι 680 χιλιόμετρων. Το έργο γίνεται φθηνότερο και πολύ λιγότερο επικίνδυνο. Αυτό το κανάλι θα ακολουθούσε μια ήπια κλίση με ένα σημείο υδρολειψίας που βρίσκεται σε υψόμετρο 45 μέτρων. Θα κατευθυνόταν νότια προς τη λίμνη Buchanan πριν ενωθεί με τον ποταμό Τόμσον. Στα χαρτιά, αυτή η διορθωμένη εκδοχή θα παρήχε 4 φορές περισσότερο νερό από το αρχικό έργο, με συνολικό κόστος υποδομών που κυμαίνεται μεταξύ 8 και 15 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αλλά το τείχος της οικονομικής πραγματικότητας παραμένει. Πρώτον, ο χρόνος αναμονής θα ήταν ατελείωτος. Οι προσομοιώσεις του κλίματος υπολόγισαν ότι μετά την ολοκλήρωση της κατασκευής θα χρειαζόταν κατά μέσο όρο 19 χρόνια μέχρι να αρχίσει τελικά το νερό να ρέει στην άλλη πλευρά. Δισεκατομμύρια δολάρια δαπανήθηκαν για υποδομές που δεν θα απέφεραν κανένα έσοδο για σχεδόν 2 δεκαετίες. Τελικά, το κόστος κάθε μεγαλύτρου νερού που παραδίδεται θα ανερχόταν περίπου στα 2.300 δολάρια. Μια τιμή που είναι εντελώς μη βιώσιμη για τη γεωργία. Οι αναλυτές έκαναν τους υπολογισμούς. Ακόμα και στο πιο αισιόδοξο σενάριο, με εξαγώγημες καλλιέργειες πολύ υψηλής αξίας, το έργο θα ήταν μια οικονομική μαύρη τρύπα. Αλλά το πιο τραγικό λάθος του Brandfield ίσως βρίσκεται στον προορισμό. Ο μηχανικός υποσχέθηκε να αρδεύσει πάνω από 10.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα από αυτό που θεωρούσε την καλύτερη γεωργική γη στην Αυστραλία. Η σύγχρονη ανάλυση του εδάφους παρουσιάζει μια πολύ διαφορετική εικόνα. Αυτές οι απέραντες πεδιάδες, γνωστές ως Mitchell Grass Downs, βρίσκονται στην πραγματικότητα πάνω σε μια υψηλή συγκέντρωση υπόγειου αλατιού. Η ρήψη τεράστιων ποσοτήτων νερού άρδευσης σε αυτά τα εδάφη θα προκαλούσε δευτερογενή αλάτωση. Το νερό θα έφερνε το αλάτι στην επιφάνεια, καθιστώντας τη γη μόνιμα άγωνη. Σε όλη τη μεγάλη περιοχή που φαντάστηκε ο Brandfield, σχεδόν 100.000 εκτάρια είναι πραγματικά κατάλληλα για γεωργία. Αυτό είναι 10 φορές λιγότερο από ό,τι είχε ελπίσει. Τελικά οι καιροί έχουν αλλάξει. Το 1938, οι περιβαλλοντικές και κοινωνικές επιπτώσεις δεν ήταν προτεραιότητα. Σήμερα, η εκτροπή των παράκτιων ποταμών θα απειλούσε άμεσα τα παράκτια οικοσυστήματα, συμπεριλαμβανομένου του μεγάλου κοραλιογενούς υφάλου. Επιπλέον, οι αυτόχθονες πληθυσμοί πλέον διαθέτουν νομικά αναγνωρισμένα δικαιώματα γης και νερού σε αυτές τις περιοχές. Η εκτροπή ολόκληρων ποταμών χωρίς τη συγκατάθεσή τους είναι αδιανόητη σήμερα. Τελικά, τα συμπεράσματα της έκθεσης παρουσιάζουν μια αξιολόγηση που βασίζεται καθαρά στα γεγονότα. Μόλις βρεθούμε αντιμέτωποι με τα σημερινά δεδομένα, το έργο του John Brandfield ισοδυναμεί με την κατασκευή ενός φράγματος που συνδέεται με ένα κανάλι παράλογων διαστάσεων και κόστους. Ένα τεράστιο σύστημα εκτροπής σχεδιασμένο να μεταφέρει νερό σε απόσταση εκατοντάδων χιλιόμετρων, μόνο και μόνο για να το απορρίψει τελικά σε εδάφη ακατάλληλα για γεωργία μεγάλης κλίμακας. Η τεχνική και οικονομική αποτυχία του σχεδίου του 1938 θα μπορούσε να είχε σημάνει το οριστικό τέλος αυτής της εποχής. Κι όμως, η αιμονή με την εκτροπή των βόρειων ποταμών εξακολουθεί να υπάρχει και σήμερα. Μόνο ο στόχος έχει αλλάξει. Ο σύγχρονος στόχος δεν είναι πια να πλημμυρίσει η κεντρική έρημος, αλλά να στείλει νερό πιο βόρεια προς τη λεκάνη Murray Darling. Αυτή η λεκάνη είναι ο πραγματικός ητοβολώνας της Αυστραλίας.
Εκεί συγκεντρώνεται η πλειοψηφία της αγροτικής παραγωγής της χώρας. Στα χαρτιά, η ιδέα της σύνδεσης της Βόρειας Queensland, που πλήττεται από μουσώνες, με τον αγροτικό νότο, που πλήττεται τακτικά από ξηρασία, φαίνεται λογική. αλλά όταν μελετάμε αυτήν την εναλλακτική, Ο επιστημονικός οργανισμός συναντά ακριβώς το ίδιο αδιέξοδο. η μεταφορά νερού σε αποστάσεις χιλιάδων χιλιόμετρων προσθέτει αστρονομικό κόστος χωρίς να προσφέρει κανένα πραγματικό όφελος. Η γεωργία είναι ένας τομέας του οποίου η κερδοφορία εξαρτάται από το χαμηλό κόστος παραγωγής. Ωστόσο, η μεταφορά νερού μέσω γιγαντιών καναλιών θα έθετε τους αγρότες σε μια αδιέξοδη κατάσταση. Το νερό που θα παραδίδεται στον προορισμό θα ήταν τόσο ακριβό που οι διαχειριστές θα μπορούσαν να πληρώσουν μόνο περίπου το 1/10 του πραγματικού του κόστους. Τα δικαιώματα νερού θα έφταναν σχεδόν τις $40.000 ανά μεγαλύτρο, 5 φορές υψηλότερα από τις τιμές που παρατηρούνται αυτή τη στιγμή στην αγορά. Για να είναι αυτό το έργο έστω και οριακά βιώσιμο, θα έπρεπε να φανταστούμε εντελώς μη ρεαλιστικά σενάρια. Καλλιεργώντας μόνο προϊόντα πολυτελείας και εξάγοντάς τα στη διπλάσια τιμή από τη σημερινή, το οικονομικό συμπέρασμα είναι απολύτως ξεκάθαρο. Το να παίρνεις νερό από εκεί που είναι άφθονο και να το στέλνεις κάπου όπου η μεταφορά του καθιστά απαγορευτικά ακριβό είναι οικονομικό παράλογο. Το μεγά κανάλι βορρά-νότου είναι, για άλλη μια φορά, τίποτα περισσότερο από μια ψευδαίσθηση. παρά τις διαδοχικές επιστημονικές εκθέσεις, Γιατί ο μύθος του σχεδίου Brandfield επιμένει τόσο έντονα στη συλλογική φαντασία των Αυστραλών, η απάντηση βρίσκεται στο γεωγραφικό παράδοξο της χώρας. η Αυστραλία δεν είναι μια ήπειρος χωρίς νερό. Είναι μια ήπειρος όπου το νερό δεν πέφτει εκεί που ζει το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού. Η ιδέα να λυθεί αυτό το πρόβλημα μονομιάς μέσω της δύναμης της μηχανικής και ενός φαραωνικού κατασκευαστικού έργου είναι πολιτικά πολύ ελκυστική, ειδικά σε περιόδους κρίσης. Θα επανεξετάζατε το αναθεωρημένο σχέδιο Brandfield αν αναλάβετε τα καθήκοντά σας? Το όνειρο του Αυστραλιανού λαού είναι να πάρει το νερό από την εκλογική μου περιφέρεια, όπου βρέχει συνεχώς 100 ίτσες βροχής στο Θάλι και Μπουμπίντα. Δεν σταματάει ποτέ να βρέχει. Πάρτε ένα μικρό κομμάτι από αυτό και στείλτε το σε μια όμορφη, μεγαλοπρεπή εσωτερική πεδιάδα της Queensland και παράγετε από αυτήν, ξέρετε, έναν ονειρικό κόσμο που θα μπορούσαμε, όπως έκανε η Καλιφόρνια. Αλλά η πραγματική λύση για το μέλλον του νερού στην Αυστραλία δεν μοιάζει με ένα τεράστιο κανάλι που διασχίζει τη χώρα. Σήμερα, οι ειδικοί στην υδρολογία προτείνουν μια ριζικά διαφορετική προσέγγιση. Αντί να κατασκευάζουν τεράστιες απομονωμένες υποδομές, Η σύγχρονη στρατηγική βασίζεται στη δημιουργία διασυνδεδεμένων περιφερειακών δικτύων, συνδέοντας τα υπάρχοντα φράγματα με τις λεγόμενες κλιματικά ανθεκτικές πηγές, όπως μονάδες αφαλάτωσης και εγκαταστάσεις επεξεργασίας νερού. Οι περιοχές μπορούν να στηρίζουν η μία την άλλη. Αυτή η διαφοροποίηση καθιστά δυνατό να αντέξουμε παρατεταμένες ξηρασίες χωρίς να διακινδυνεύουμε πλήρη έλλειψη νερού. Και πάνω απ' όλα, χωρίς να χρειάζεται να διασχίσουμε ολόκληρη την Ήπειρο. Τέλος, υπάρχει το ζήτημα της γεωγραφικής λογικής. Σήμερα, η γεωργική άρδευση καταναλώνει το 70% του νερού της Αυστραλίας. Ωστόσο, μόνο το βόρειο τμήμα της χώρας παράγει πάνω από το 60% της συνολικής απορροής νερού στην Ήπειρο. Αντί να ξοδεύονται δεκάδες δισεκατομμύρια για να μεταφερθεί νερό στις καλλιέργειες του Νότου, η οικονομική λογική υπαγορεύει το αντίθετο. Αναπτύξτε τη γεωργία εκεί όπου το νερό ήδη υπάρχει. Χρησιμοποιώντας το νερό τοπικά στον τροπικό βορρά και σε συνεννόηση με τις αυτόχθονες κοινότητες, η Αυστραλία θα μπορούσε να εξασφαλίσει ένα νέο επίπεδο επισιτιστικής ασφάλειας. Αλλά τότε, γιατί η Αυστραλία δεν το κάνει αυτό σε μαζική κλίμακα? Οι αναφορές της CSIRO είναι ξεκάθαρες. Το νερό δεν είναι το παν. Στο βορρά, τα εδάφη είναι κυρίως φτωχά, εύθραυστα και ακατάλληλα για εντατική γεωργία. Οι υποδομές μεταφορών είναι σχεδόν ανύπαρκτες. Κάτι που κρατά τα προϊόντα μακριά από τις εξαγωγικές αγορές. Τέλος, η δημιουργία μιας αγροτικής βιομηχανίας από το μηδέν, σε μια περιοχή που εκτίθεται σε ακραίους τροπικούς κυκλώνες, αποτελεί έναν τεράστιο οικονομικό κίνδυνο. Το σχέδιο Brandfield ανήκει στο παρελθόν, μια εποχή όπου οι άνθρωποι πίστευαν ότι η ανθρωπότητα έπρεπε να δαμάσει τη γεωγραφία. Η πρόκληση του 21ου αιώνα για την Αυστραλία δεν είναι πια να πολεμάει ενάντια στον δικό της χάρτη, αλλά τελικά να μάθει να ζει με αυτόν. Η Αυστραλία δεν είναι η μόνη χώρα που πρέπει να επανεξετάσει τη γεωγραφία της ως απάντηση στην έλλειψη νερού. Στην άλλη άκρη του κόσμου και άλλα κράτη αντιμετωπίζουν επίσης σοβαρές ελλείψεις. Αυτό συμβαίνει ιδιαίτερα στην Ιορδανία, η οποία σχεδιάζει να συνδέσει την Ερυθρά Θάλασσα από την Άκαμπα με την πρωτεύουσά της, το Αμάν, μέσω ενός τεράστιου έργου αφαλάτωσης και μεταφοράς νερού, το Εθνικό Έργο Μεταφοράς. Αν σας συναρπάζουν αυτές οι ακραίες μηχανικές προκλήσεις, θα σας αφήσω εδώ με το επεισόδιό μας αφιερωμένο στη διάσωση της νεκράς θάλασσας. Τα λέμε σύντομα στο Looking For.